θα πρέπει νομίζω να ξεκινήσουμε και λόγω επικαιρότητας από το Σκοπιανό και από τις ανεξέλιξη διαπραγματεύσεις που αυτή τη στιγμή έχουν μεταφερθεί στην πλευρά των Σκοπίων με τον Μάθιου Νίμιτς να επισκέπτεται τη χώρα προκειμένου να έχει συναντήσεις με την πολιτική και πολιτική ηγεσία. Θέλω να μου πείτε όμως, κύριε Κάτση, αν θεωρείτε ότι έχουμε ξεκινήσει μια διαπραγμάτευση έχοντας όλες αυτές τις προϋποθέσεις που διασφαλίζουν επιτυχία. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί σας έχει ασκηθεί πάρα πολύ μεγάλη κριτική για το γεγονός ότι δεν υπάρχει μια ενιαία στάση μεταξύ του ΣΥΡΙΖΑ και του κυβερνητικού του εταίρου, τους ανεξάρτητους Έλληνες. Προφανώς σε μια διαπραγμάτευση δεν μπορεί κανένας να προδικάσει το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η χώρα μας υπησέρχεται σε μια συζήτηση και μάλιστα ο Πρωθυπουργός μίλησε ξεκάθαρα για ένα παράθυρο ευκαιρίας που ανοίγεται μετά και την αλλαγή στην γείτονα χώρα. Άρα λοιπόν κανένας δεν μπορεί να προδικάσει για το αν θα είναι επιτυχής ή αποτυχημένη διαπραγμάτευση. Ωστόσο όμως δεν μπορείς παρά να μπει στη διαπραγμάτευση και νομίζω ότι η κυβέρνηση εκτελεί το χρέος της να έρχεται στη διαπραγμάτευση με την εθνική θέση, η οποία έχει χαρακτεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι εθνική θέση όμως από τη στιγμή που δεν τη στηρίζει. Προφανώς και είναι εθνική θέση. Προφανώς και είναι εθνική θέση, γιατί, γιατί η χώρα έχει συνέχεια και ειδικά στην εξωτερική πολιτική. Φαντάζομαι ότι είναι ενιαία, έτσι. Η χώρα έχει συνέχεια και ειδικά στην εξωτερική πολιτική και μάλιστα δεσμεύεται από, όπως είπε και ο Υπουργός Εξωτερικών σε πρόσφατη συνέντευξή του, από 3 υπουργικά συμβούλια. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η χώρα μας επισέρχεται, δεν έρχεται στη συζήτηση του τραπέζι διαπραγμάτευσης στο κενό, δεν μπαίνει δηλαδή χωρίς με ένα λευκό πίνακα, έτσι, είναι γραμμένα κάποια πράγματα. Μάλιστα, αλλά αυτό άρα, λοιπόν, νομίζω ότι προβληματισμό το γεγονός ότι την ίδια ώρα που η κυβέρνηση διαπραγματεύεται, κάποια στελέχη και βουλευτές του κυβερνητικού εταίρου, του κόμματος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, θα είναι την προσεχή Κυριακή στο συλλαλητήριο για να διαδηλώσουν κατά των προτάσεων που εσείς φέρνετε. Καταρχήν, δεν είναι κάπως οξύμορο αυτό. Καταρχήν δεν έχουμε φέρει καμία πρόταση ακόμα. Φέρνετε. Υπάρχει διαπραγμάτευση. Θα φέρει μισό λεπτάκι. Ο κ. Κοντζιάς θα καταθέσει σύμφωνο. Δεν το μάθαμε τώρα εχθές. Δεν θα καταθέσει σύμφωνο συνολικό πακέτο λύσης μέσα στο Φεβρουάριο. Αυτό σημαίνει ότι. Διαπραγματεύεστε. Είναι σε πλήρη εξέλιξη διαπραγματεύσεις. Σε πλήρη εξέλιξη. Ωστόσο δεν έχει καταλήξει η διαπραγμάτευση. Δεν μιλήσατε για προτάσει. Άρα λοιπόν είναι νωρίς ακόμα. Προφανώς σε μια διαπραγμάτευση κατατίθενται προτάσει. Άρα είναι νωρίς ακόμα να πούμε για το τι θα κάνουν τα κόμματα. Και προφανώς οι ανεξάρτητοι Έλληνες έχουν μια κομματική θέση εκφρασμένη με τον πιο σαφή και αποκρισταλωμένο τρόπο. Ωστόσο, δεν είναι η πρώτη φορά που ζητήματα που αφορούν εθνικά ζητήματα, έτσι, υπάρχουν διαστάσεις μεταξύ των κυβερνητικών εταίρων, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και στην Ευρώπη και, στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες συμβαίνει αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό και να ολοκληρώσω. Ναι. Είναι συνήθες να υπάρξουν δηλαδή διαφορετικές απόψεις και διαφορετικές θέσεις. Πολλό δε μάλλον όταν η συγκυβέρνηση και η συμφωνία που έχει γίνει μεταξύ των δύο τωρινών κομμάτων που κυβερνούν τη χώρα, δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ, του κόμματός μου και, και των Ανεξάρτητων Ελλήνων, δεν ήταν στο αυτό τραπέζι τη συμφωνία για τη συγκυβέρνηση. Άρα λοιπόν νομίζω ότι είναι μια εκπεφρασμένη θέση των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Ωστόσο, όταν φτάσει, αν και εφόσον φτάσει και έχει ευτυχή κατάληξη διαπραγμάτευση, η οποία να την υποθυμίσω λίγο για να μας ακούνε και να γνωρίζει και ο κόσμος αυτά που λέμε. Είναι σύνθετη ονομασία έναντι όλων, η οποία όμως θα ακολουθείται και θα συμπεριλαμβάνει και την άρση των αλυτρωτικών διεκδικήσεων αλλά και των ανιστόρητων απόψεων. Με αλλαγή συντάγματος ή όχι? Προφανώς με αλλαγή συντάγματος. Εμείς το διεκδικούμε αυτό. Οι προηγούμενοι δεν το διεκδικούσαν. Ναι. Και μάλιστα υπάρχουν και καταγεγραμμένα σε μια σειρά από ντοκουμέντα των τότε απεσταλμένων των προηγούμενων κυβερνήσεων, οι οποίοι δεν βάζαν ποτέ τέτοια ζητήματα. Και μην ξεχνάμε κιόλας ότι μετά και την συνάντηση του Πρωθυπουργού του Αλέξη του Τσίπρα μαζί με τον ομόλογό του, τον κύριο Ζάεφ, έκανε ένα πρώτο βήμα καλής θέλησης με την ονομασία του αεροδρομίου και της Εθνικής Οδού που ενώνει τα Σκόπια με την Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι μέχρι τώρα όλα αυτά τα 25-26 χρόνια μονίμως είχαμε μια υποχώρηση από την πλευρά της Ελλάδας και πάντα ένα βήμα παραπάνω από την πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Ενώ τώρα, βλέπετε ότι κάνουν και μια κίνηση πίσω. Κάνουν κάποια βήματα καλής θέλησης. Και αντί να το χαιρετήσουμε, από τη στιγμή όμως που δεν συμφωνείτε με τους ανεξάρτητους Έλληνες, υπάρχει το momentum για λύση, τουλάχιστον από δική σας πλευρά. Θεωρώ και νομίζω ότι είναι σαφές ότι όταν και εφόσον φτάσει στο τραπέζι η κατάληξη διαπραγμάτευσης και αν έρθει στη Βουλή, τότε όλα τα κόμματα και όλοι οι βουλευτές θα πρέπει με γνώμονα το πατριωτικό και εθνικό συμφέρον, αλλά με νυφαλιότητα, ψυχραιμία και με βάση την ιστορία που υπάρχει και όσα έχουν ήδη αποτελέσει
κατά μία έννοια δεδομένα, γιατί δεν, σας το ξαναείπα, δεν ερχόμαστε στο κενό. Υπάρχει μία διάμεση συμφωνία από το 1995, η οποία αναγνωρίζει το συνθετικό του όρου και μάλιστα το αναγνωρίζω όμως και περιπτώσεις εταιρείες. Εγώ γι' αυτό μένω εκεί. Νομίζω το είπα σαφώς, ότι όταν και εφόσον καταλήξει η διαπραγμάτευση και έρθει στην Βουλή, νομίζω ότι όλα τα κόμματα θα πρέπει να τοποθετηθούν με νεφαλαιότητα και βάζοντας πάνω το εθνικό συμφέρον. Ναι, και έχω την αίσθηση ότι θα υπερβεί την κυβερνητική πλειοψηφία τότε αυτή. Πολύ ωραία. Μπράβο. Μου δίνετε την κατάλληλη πάσα. Ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Κοτζιάς μιλάνε για ευρύτερη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, φωτογραφίζοντας, μην τα λέω εγώ, και τη Δημοκρατική Συμπαράταξη και το ποτάμι και το ΚΚΕ και ανεξάρτητα του φωτογραφίζουν μόνο οι ωραία, ωραία, ωραία. Μας. Όταν λοιπόν ζητάτε ευρύτερες συνενέσεις για το ζήτημα αυτό, πώς γίνεται να προσέρχεται μια κυβέρνηση στη διαπραγμάτευση χωρίς να έχει τη συνένεση σε αυτό που διαπραγματεύεται του κυβερνητικού της εταίρου, πέραν μιας ασαφούς δήλωσης εμπιστοσύνης από τον κύριο Καμένο στον κύριο Κοτζιά? Καθόλου σαφής δεν είναι. Γιατί δεν είναι σαφής? Αφού διαφωνεί με αυτό που διαπραγματεύεται. Μα διαφωνεί με αυτό που διαπραγματεύεται. Εγώ σας το... Μα νομίζω ότι ήμουν ασαφής. Υπάρχει μια σταθερή και πάγια θέση των ανεξαρτήτων Ελλήνων ως κόμμα. Ναι. Σωστά. Άλλο δεν διαπραγματεύεται ο κύριος Κοτζιά. Έχει μια άλλη θέση ως κόμμα. Εδώ πέρα υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία εκπροσωπείται στις διαπραγματεύσεις από τον Υπουργό Εξωτερικών. Ωραία. Και από τον Πρωθυπουργό. Ωραία. Νομίζω ότι είναι σε εξέλιξη αυτή η διαπραγμάτευση και όταν και εφόσον φτάσει η πρόταση στο τραπέζι, τότε ο καθένας ατομικά αλλά και συλλογικά θα πρέπει νυφάλια να σκεφτεί με βάση το εθνικό συμφέρον. Και νομίζω ότι το momentum είναι κατάλληλο, τουλάχιστον να ανοίξει αυτό το παράθυρο ευκαιρίας και να το εκμεταλλευτούμε αυτό το παράθυρο ευκαιρίας, καθότι αν αυτό το πράγμα το αφήσουμε να σέρνεται άλλα τόσα χρόνια, τότε θα υπάρξει de facto ο ορισμός και ονομασία του γειτονικού κράτους ως Μακεδονία. Σκέτο. Άρα λοιπόν νομίζω ότι δεν πρέπει να αφήσουμε αυτή την ευκαιρία. Πράγματι. Όταν βλέπουμε ότι έχουν αρθεί. Εσείς μιλάτε όμως για ευρύτερες συγκλήσεις που ενδεχομένως να προκύψουν με τη συνδρομή της Δημοκρατικής Συμπαράταξης του Ποταμιού. Παρά τα αυτά, σήμερα ακούσαμε την κυρία Γεννηματά να κάνει λόγο για ανάγκη σύγκληση Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών, γιατί δεν γνωρίζει το περιεχόμενο του συμφώνου που θα αποστείλει ο κύριος Κοτζιάς στα μέσα του Φεβρουαρίου στα Σκόπια. Άρα δηλαδή, κοιτά σκοπτικά το γεγονός ότι δεν έχετε ενημερώσει τα άλλα κόμματα για το περιεχόμενο της διαπραγμάτευσης. Εσείς θεωρείτε λοιπόν ότι τα πράγματα τα χειρίζεται σωστά στο πεδίο της ενημέρωσης των υπολείπων? Προφανώς. Η διαπραγμάτευση, ειδικά σε κρίσιμα εξωτερικά ζητήματα, σε εθνικά θέματα, προφανώς και έχουν λεπτομέρειες και παραμέτρους. Αυτή την πρόταση δεν πρέπει να την εκπονήσουν όλα τα κόμματα ως μέλη του Κοινοβουλίου, αφού είναι ένα εθνικό θέμα και ζητάτε και τη συνδρομή τους και ζητάτε και τη δημιουργία μιας εθνικής γραμμής. Μα η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να πάρει θέση για το ποια είναι. Δεν μπορεί να πάρει. Εγώ μιλάω για τα άλλα κόμματα τα οποία λέτε ότι υπάρχουν. Αλλάζει κάθε μέρα άποψη. Ότι δείχνουν έτσι. Και μάλιστα όχι μόνο αλλάζει άποψη. Και μάλιστα όχι μόνο αλλάζει άποψη, αλλά τη μία δεν θα έρθει, είπε ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Εγώ μιλάω για τα άλλα κόμματα. Στην πρόσκληση του Πρωθυπουργού, την άλλη πήγε. Δηλαδή δεν έχουν και συνένωση μεταξύ τους. Πραγματικά. Τα άλλα κόμματα, τα υπόλοιπα, νομίζω ότι έχουν τοποθετηθεί και προσκλήθηκαν από τον Πρωθυπουργό και ο Πρωθυπουργός συνάντησε τους πολιτικούς αρχηγούς. Εκεί πέρα πολλά ζητήματα τοποθετήθηκαν και έγιναν γνωστά στους αρχηγούς των άλλων κομμάτων. Ενημερώθηκαν για τη συμφωνία που θα στείλει το σύμφωνο αυτό ο κύριος Κοντζιάς στα Σκόπια. Ενημερώθηκαν για τα βήματα της διαπραγμάτευσης που έχουν γίνει μέχρι τώρα, για το χρονοδιάγραμμα. Το περιεχόμενο της συμφωνίας. Το περιεχόμενο της συμφωνίας, σας το ξαναείπα, ότι εφόσον υπάρχει ζήτημα εθνικής πολιτικής, εθνικό ζήτημα... Θα ενημερωθούν εκ των υστέρων, λέτε. Όχι, λοιπόν, δεν θα ενημερωθούν απαραίτητα εκ των υστέρων. Απλά κάποια πράγματα στην εξωτερική πολιτική γίνονται εγκρυπτό και είναι σαφές αυτό. Λογικό, γιατί είναι δεν μπορεί να εμφανίσει μια κυβέρνηση. Μα αφήστε με να ολοκληρώσω μια πρόταση. Ένα λεπτάκι όμως. Μα σας παρακαλώ όμως να ολοκληρώσω μια πρόταση για να καταλάβει. Να καταλάβουν λίγο και ο κόσμος τη λογική. Σε ένα εθνικό θέμα, όταν διαπραγματεύεσαι και έρχεσαι στο τραπέζι διαπραγμάτευσης, προφανώς αφού αφορά εθνικό ζήτημα και υπάρχει ένα κρίσιμο και ευαίσθητο θέμα, δεν μπορείς να αποκαλύπτεις δημόσια όλα τα χαρτιά σου. Άρα προφανώς και υπάρχουν κινήσεις και όπλα τα οποία μένουν κρυφά στο τραπέζι, γιατί δεν μπορείς να πας και να γνωρίζει η αντίπαλη πλευρά τα όπλα με τα οποία κατεβαίνεις στη διαπραγμάτευση. Από την άλλη όμως ο κύριος Κοντζιάς γνωστοποίησε κάποια
από όσα περιλαμβάνει αυτό το σύμφωνο. Τον κύριο Κοντζιά μάθαμε το σύμφωνο βασικά. Ο κύριος Κοντζιάς ο ίδιος βγήκε σε συνέντευξη που παραχώρησε και είπε για σύνθετη ονομασία, στα σλαβικά που θα είναι μετάφραστη και μάλιστα φαίνεται ότι η πλευρά των Σκοπίων, ο κύριος Ζάεφ, ενοχλήθηκε από αυτή τη διαρροή, καθώς, όπως είπε, ενδεχομένως απονομεύσει και την ίδια τη διαπραγματευτική διαδικασία. Άρα, λοιπόν, είναι δυνατόν από τη μια να ενημερώνουμε μέσω συνεντεύξεων ολόκληρο τον ελληνικό λαό και όλο τον λαό των Σκοπίων και την ίδια ώρα να μην ενημερώνουμε τα άλλα πολιτικά κόμματα που είναι μέρος, εν πάση περιπτώσει, που θέλουμε να γίνουν μέρος μιας εθνικής λύσης στο θέμα του Σκοπιανού. Αυτό διαρωτώ με. Ωραία. Τα πρώτα βήματα που έχουν γίνει και έχει γίνει το προηγούμενο διάστημα διαπραγμάτευση, ενημερώθηκαν από την συνάντηση του Πρωθυπουργού με τους πολιτικούς αρχηγούς. Όταν και εφόσον υπάρξει μία νέα εξέλιξη στο ζήτημα της διαπραγμάτευσης, τότε θα ληφθούν όλες οι απαραίτητες πρωτοβουλίες που μπορεί να χρειαστεί, προκειμένου να ενημερωθούν και τα κόμματα θεσμικά. Δεν αποκλείεται καμία κίνηση, ούτε και τη σύγκληση του Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ούτε και εκ νέου ένας νέος γύρος επαφών του Πρωθυπουργού με τους πολιτικούς αρχηγούς. Ωστόσο, το ξαναλέω ότι όποια και θέση να κατεβάσει η ελληνική κυβέρνηση, η δικιά μας πλευρά, στο τραπέζι, πολύ προφανές είναι ότι πριν και εφόσον την κατεβάσει, δεν μπορεί να την αποκαλύψει δημόσια. Να ρωτήσω κάτι. Εννοείται και ακόμα και στους πολιτικούς αρχηγούς να έχει αποκαλυφθεί αυτή η θέση, δεν θα την πει η κυβέρνηση, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν μπορεί και η αντιπολίτευση, για λόγους αντιπολιτευτικούς, να λέει ότι δεν γνωρίζει. Κύριε Βουλευτά, αυτό έχει ενδιαφέρον που λέτε. Άρα λέτε ότι έχουν ενημερωθεί, αλλά δεν το έχουν γνωστοποιήσει. Δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να το γνωρίζω. Αυτό. Νομίζω, το υπονοείτε. Και οι βουλευτές δεν ξέρω αν έχουν την ενημέρωση αυτή. Να κάνω πάντως εγώ μια ερώτηση. Είδαμε χθες. Μετά... Δεν ξέρω αν την έχετε. Οι βουλευτές έχουμε εμπιστοσύνη στον Πρωθυπουργό και στον Υπουργό Εξωτερικών. Δεν αμφισβητώ την εμπιστοσύνη σας. Δεν ξέρω αν έχετε αυτό το βαθμό της διαβαθμισμένης ενημέρωσης. Αυτό λέω. Ακριβώς γιατί ορισμένα πράγματα γίνονται όταν και εφόσον το ξαναείπα. Καταλήξει η διαπραγμάτευση, τότε όλοι θα πάρουμε την απόφαση που πρέπει να πάρουμε με γνώμονα το εθνικό συμφέρον και με βάση το δεδομένο τι θα γίνει αν δεν λυθεί το θέμα θέλω στα επόμενα χρόνια που θα σέρνονται. Επί της κατάληξης θέλω να ρωτήσω. Ο κύριος Κοντζιάς χτες, μετά την ολοκλήρωση της συνάντησής του με τον κύριο Νίμιτς, είπε κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει αυστηρό χρονοδιάγραμμα να τελειώνουμε δηλαδή προφανώς μέχρι την έναρξη των διαπραγματεύσεων προφανώς για τη Σύνοδο του ΝΑΤΟ. Άρα, για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, έχει φύγει αυτή δεν τη στιγμή. Δεν θα αποτελέσει μοχλό πίεσης και βραχίωνα πίεσης. Όπως εσείς θέλετε να ολοκληρώνω και εγώ το ερώτημα. Ναι, παρακαλώ. Συγγνώμη. Απλά λέω το εξής. Μήπως έχει φύγει πλέον από το τραπέζι η λύση ως τον Ιούνιο και πάμε πλέον σε μία μορφή προδέσμευσης με αυτό το σύμφωνο ως όχημα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας για αλλαγές και στο Σύνταγμα, γιατί αυτή τη στιγμή ο κύριος Ζάεφ δεν μπορεί, και να δούμε την πλήρη ένταξη στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε ένα ύστερο χρονικό διάστημα, σε κάποιους μήνες ενδεχομένως. Θέσετε λίγο μπερδεμένα το θέμα, να το ξεκαθαρίσω έτσι όπως εγώ το καταλαβαίνω. Ήταν πολύ σαφής η δέσμευση του Υπουργού Εξωτερικών αλλά και του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ ότι δεν πρόκειται να υπάρξει ενταξιακή διαδικασία εάν δεν λυθεί το ζήτημα της ονομασίας. Ωραία. Για να λυθεί το ζήτημα της ονομασίας, οι όροι που έχουμε βάλει εμείς είναι αυτοί που σας είπα νωρίτερα. Μία ονομασία σύνθετη εναντί όλων και χωρίς αλλητρωτισμού και ανιστόρητες διεκδικήσεις. Άρα λοιπόν η πρόταση που θα κατεβάσει η κυβέρνηση στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης και που δεν ξέρω αν θα γίνει αποδεκτή από την άλλη πλευρά, θα είναι εκείνο το βήμα το οποίο ενδεχομένως, έτσι όπως το αντιλήφθηκα, μπορεί και να παρακάμπτει το πλαίσιο του ΟΗΕ. Μπορεί δηλαδή να υπάρξει, αν και εφόσον προκρίνεται κάτι τέτοιο και είναι και εθνικά ωφέλιμο, να υπάρξει και μία διμερής διαπραγμάτευση. Ούτως ή άλλως έχουμε φύγει. Άρα, λίγο λοιπόν, το πλαίσιο το αυστηρό του ΟΗΕ. Ναι, δεν είναι απαραίτητο εν πάση περιπτώσει. Νομίζω ότι ο ΟΗΕ ασκεί το ρόλο που ασκεί ως διεθνής οργανισμός, αλλά και οι κυβερνήσεις μπορούν μεταξύ τους, αν και εφόσον διαπραγματευτούν και καταλήξουν σε βάσεις με κοινές παραχωρήσεις και με ένα κοινό τόπο, τότε ενδεχομένως να προχωρήσει καλύτερα μια λύση. Άρα λοιπόν, προφανώς και δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα, γιατί είναι πολύ σαφής η δήλωση του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ. Προφανώς δεν αποτελεί μοχλό πίεσης για την ελληνική κυβέρνηση η καούρα, ας μου επιτραπεί ο όρος της γείτονος χώρας για ένταξη στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπράβο. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι εμείς βρίσκουμε την ευκαιρία και το παράθυρο που έχει ανοιχθεί, προκειμένου να διαπραγματευτούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο πάνω στη χαραγμένη εθνική θέση που, όπως είπα, υπάρχει εδώ και 25 χρόνια, προκειμένου να πετύχουμε τα μέγιστα, να ανοίξουν όλα τα ζητήματα και όχι μόνο το ονοματολογικό, γιατί επί της ουσίας, αν καθίσουμε να συζητήσουμε
Αυτό που μας ενοχλεί περισσότερο είναι ο αλυτρωτισμός και η ανιστόρια της διεκδικήσης από τη γείτονα. Και νομίζω ότι δεν βοηθάει κανέναν και κυρίως τους λαούς των δύο χωρών εκατέρωθεν να υπάρχουν αυτές οι εθνικιστικές εξάρσεις και οι φωνές εκείνες οι οποίες αναπτύσσουν έναν ανταγωνισμό μεταξύ των δύο χωρών ο οποίος ο ανταγωνισμός επί της ουσίας δεν υπάρχει. Μάλιστα. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι το μεγαλύτερο μέρος του ΑΕΠ των Σκοπίων και της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας είναι ελληνικό. Mm-hmm. Υπάρχουν πάρα πολλές ελληνικές επιχειρήσεις. Λοιπόν... υπάρχει συνεργασία σε οικονομικό επίπεδο. Πάρα πολλοί Έλληνες επισκέφτονται τη Φύρομ. Άρα λοιπόν νομίζω ότι εμείς πρέπει να λύσουμε αυτό το ζήτημα προκειμένου να μην αποδεχθούμε τον de facto τον όρο Μακεδονία. Πράγματι, αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να διασφαλιστεί. Ότι τώρα, θα μείνει σκέτο όρος Μακεδονία, κάτι το οποίο φυσικά δεν είναι προς το συμφέρον της χώρας μας. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ θέλω να επανέλθω στο ζήτημα της τάσης του Προέδρου των Ανεξαρτητών Ελλήνων, του κ. Καμένου, και να μου πείτε, αν θεωρείτε ότι είναι ορθό πολιτικά, ως βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας τότε να στήριζε τη θέση που εσείς υποστηρίζετε τώρα, σύνθετη ονομασία, και τώρα να κάνει μια πλήρη αναδίπλωση και να θεωρεί ότι δεν πρέπει να γίνει καμία χρήση του όρου Μακεδονία, ενώ είναι κυβερνητικός σας εταίρος. Και τον έχετε στηρίξει κι εσείς και σας έχει στηρίξει εκείνος σε άλλα θέματα. Το θεωρείτε αυτό πολιτικά σωστό, ορθό, τίμιο και, εν πάση περιπτώσει, ένα στοιχείο το οποίο εντάσσεται στο πνεύμα της συνεργασίας μεταξύ σας, μεταξύ των δυο σας? Νομίζω ότι δεν μπορώ από τη θέση μου να κρίνω ένα άλλο κόμμα και τη θέση του που... Ναι, δεν μπορώ εγώ από τη θέση μου να το κρίνω αυτό. Εγώ είμαι υπόλογος να τοποθετηθώ για τη θέση του κόμματός μου και για τον τρόπο με τον οποίο διαπραγματεύεται η κυβέρνηση την οποία στηρίζουμε. Νομίζω ότι ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματά του από τον τρόπο με τον οποίο θα χειριστεί όταν κληθεί να πάρει θέση τη στιγμή που πρέπει να την πάρει. Άρα λοιπόν όλοι θα κρυθούμε όταν χρειαστεί και από τους χειρισμούς και από τις αποφάσεις που θα ληφθούν. Αν δεν στηρίξει την όποια πρόταση. Όχι, δεν θα υπάρξει πρόταση. Δεν απειλείται η δεδηλωμένη. Σε καμία περίπτωση. Αν όχι δεδηλωμένη, αν θα πρέπει να παραιτηθεί έστω από υπουργός Άμυνας ο κύριος Καμένος που έχει τελείως διαφορετική θέση. Και βασικά, μετά θα πρέπει ο ίδιος να διαπραγματευτεί. Ακριβώς. Θα διαπραγματευτεί την ένταξη των Σκοπίων εφόσον προκύψει λύση ο ίδιος. Είναι δυνατόν αυτό συνάδει το ένα με το άλλο? Κοιτάξτε. Προσπαθείτε να αναδείξετε μία δυσαρμονία. Καθόλου, ερωτήσεις κάνουμε. Αλλά εγώ σας διαβεβαιώ. Αντίστοιχες ερωτήσεις θα κάνουμε στον κύριο Καράβλου. Απλά τώρα είστε μόνο εσείς εδώ και το εκλαμβάνετε ως επίθεση μόνο. Όχι, κανένα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ερωτήσεις κάνουμε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να τοποθετηθώ. Καλά κάνετε. Αυτός είναι και ο ρόλος σας. Εγώ πάντως θέλω να πω ότι η κυβέρνηση έχει συνοχή, είναι σταθερή. Δεν απειλείται η συνοχή της σε καμία περίπτωση από ζητήματα τα οποία ενδεχομένως να έχουμε διαφορετική προσέγγιση και διαφορετικές αφετηρίες. Ωστόσο, θα ήθελα να μην βάζω τον πύχη ούτε ψηλά ούτε χαμηλά σχετικά με το ζήτημα, γιατί το ζήτημα αυτό είναι και πολύ παραγωγικό και είναι και ιδιαίτερα ευαίσθητο. Νομίζω όμως, και το ξαναείπα και έχω βαθιά πεποίθηση σε αυτό το ζήτημα, και τοποθετούμε ευθαρσώς και κρυστάλλινα ότι όλοι θα λάβουν εκείνες αποφάσεις που πρέπει όταν φτάσει το ζήτημα στο τραπέζι να ψηφίσει το ελληνικό κοινοβούλιο, αν και εφόσον φτάσουμε σε εκείνη τη λύση. Να αλλάξω. Γιατί μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Γιατί καλά το θέλουμε εμείς αυτό το πράγμα. Φανταστείτε τι είχε πει το 2009 όταν είχε βγει πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας ο κύριος Σαμαράς, που είχε πει ότι η Φύρομ δεν δέχεται καν το ζήτημα, δεν δέχεται καν να λυθεί το ζήτημα με βάση τη σύνθετη ονομασία εναντί όλων. Και έλεγε μάλιστα χαρακτηριστικά τότε σε μια συνέντευξη ότι ας ξεκινήσουμε από εκεί, ας αποδεχτούν πρώτα αυτό και μετά προχωράμε. Μπράβο. Άρα λοιπόν βλέπουμε καμία σχέση. Ο, η ίδια. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Η Νέα Δημοκρατία καταρχήν δεν έχει μία θέση πρώτον. Δεύτερον, ειδικά ο κύριος Σαμαράς σίγουρα δεν έχει αυτή τη θέση. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να δούμε και από την άλλη πλευρά του τραπεζιού, γιατί εμείς στη διαπραγμάτευση που ερχόμαστε ζητάμε από την Φύρομ να κάνει βήματα πίσω. Ζητάμε να υποχωρήσει σε αρκετά πράγματα. Νομίζω όμως ότι επειδή υπάρχουν και σλάβικα στοιχεία, υπάρχουν και Αλβανοί μέσα στο κράτος,
είναι πολύ παραγωγικό το ζήτημα. Και πολύ δύσκολο να. Άρα δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε τι ακριβώς θα γίνει και αποδεκτό από την. Σωστά. Από να την κάνω άλλη χώρα. Μια ερώτηση και νομίζω, για το ίδιο ζήτημα σε άλλο λίγο κλίμα. Ναι. Ολοκληρώστε, παρακαλώ, γιατί θέλω να πάω στα συλλαλητήρια. Παρακαλώ, παρακαλώ. Λοιπόν, είναι σόφρονα από τη μεριά της κυβέρνησης να χαρακτηρίζονται αυτά τα συλλαλητήρια λίγο πολύ ως ακροδεξιές φιέστες. Δεν το είπε αυτό η κυβέρνηση. Άκουσα σήμερα το χαρακτηριστικά την κυρία Βάκη, την κοινοβουλευτική εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, να λέει για ακροδεξιές παράτες. Δεν έχω υπόψη μου τη δήλωση για να μπορέσω να τη σχολιάσω. Λέω. Ωστόσο, μιας και πήγατε στο ζήτημα των συλλαλητηρίων και αφού κλείσαμε με τη διαπραγμάτευση, θα ήθελα να πω ότι υπάρχει μια γνήσια αγωνία και, και ένα αίσθημα πατριωτικό και ευθύνης του κόσμου που μπορεί να κατεβαίνει στο συλλαλητήριο. Ωστόσο, δεν θεωρώ σε καμία των περιπτώσεων ότι όλος αυτός ο κόσμος που διαδήλωσε στο συλλαλητήριο που έγινε στην Θεσσαλονίκη ταυτίζεται με αυτούς που ανέβηκαν πάνω στο βάθρο και στο πόντιουμ και δεν είναι ακροδεξί όλοι όσοι πήγαν. Και που η κύρια απόχρωση των δηλώσεων και, και αυτών που μιλήσανε ήταν άνθρωποι πατριδοκάπηλοι. Άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως να ποντάρουν στο χτίσιμο μιας πολιτικής καριέρας και κυριάρχησαν και κυριάρχησαν και κυριάρχησαν. Αλλά τώρα στο επερχόμενο συλλαλητήριο θα μιλήσει ο κύριος Θοδωράκης και κυριάρχησαν, που φαίνεται ότι δεν είναι ούτε πατριδοκάπηλος, κύριε Κάτση. Και κυριάρχησαν και τον τόνο τον έδωσε. Να πούμε ότι είναι, και κυριάρχησαν και τον τόνο τον έδωσε εθνικιστικά. Ναι, πάμε στο τώρα όμως. Τώρα θα μιλήσει ο κύριος Θεοδωράκης. Μορφώματα και η Χρυσή Αυγή. Μεθαύριο είναι άλλο. Αυτό ήταν η πραγματικότητα. Και νομίζω. Ούτε εθνικιστής, ούτε επιδιώκει να κάνει κόμμα, ούτε ακραίος, ούτε ακροδεξιός. Οπότε τώρα, μήπως αλλάζει και η στάση σας απέναντι σε αυτά τα συλλαλητήρια με τον νέο μιλητή στο επερχόμενο συλλαλητήριο της Αθήνας. Νομίζω ήμουν ξεκάθαρος. Ότι υπάρχει μια γνήσια ανάγκη του κόσμου. Να διαδηλώσει, αυτό είναι θεμητό, είναι δημοκρατικό δικαίωμα του καθενός. Από εκεί και πέρα αυτά που θα ακουστούν πάνω από το βάθρο και τα ψηφίσματα που όπως βγήκανε και στη Θεσσαλονίκη, αυτό είναι κάτι άλλο και κάποιοι καπηλεύονται τον πατριωτισμό των Ελλήνων και την, και την αγωνία τους το προκειμένου να χτίσουν πολιτική καριέρα. Αυτοί που είχαν δώσει το όνομα τότε, αλλά και τη γλώσσα, γιατί αποδείχθηκε ότι το 1977 σε μια σύνοδο του ΟΗΕ στην Αθήνα είχε δοθεί και το όνομα και η γλώσσα, η μακεδονική γλώσσα. Τώρα μας το παίζουν μακεδονομάχοι και τούμπαλιν. Αυτό είναι τρομερή υποκρισία. Νομίζω ότι χτιστήκαν πολιτικές καριέρες πάνω στο Σκοπιανό και πρέπει κάποιοι να αναλάβουν τις ευθύνες τους, γιατί έχουν βάλει και κάποιες υπογραφές και το πρόβλημα, το πρόβλημα που υπάρχει και υφίσταται. Ο μόνος χώρος που δεν έχει ευθύνη είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Σας βοηθούν σε καμία περίπτωση. Βοηθούν τα συλλαλητήρια ή σας δημιουργούν προβληματισμό όμως? Πρόβλημα γιατί? Βγήκε χτες μια έρευνα, 60% του κόσμου είναι εναντίον της σύνθετης ονομασίας. Υπάρχει μια δυσαρμονία. Μισό λεπτάκι. Η σύνθετη ονομασία. Πάντως μειώθηκε από την προηγούμενη δημοσκόπηση, αλλά ήταν πολύ προσεκτικά τα ποσοστά. Η σύνθετη ονομασία δεν είναι δικιά μας θέση. Είναι πάγια εθνική θέση της χώρας. Έρχεται από το 1995. Έχει περάσει από 3 υπουργικά συμβούλια και νομίζω ότι είναι χρέος μας και δεν κάνουμε τίποτα παραπάνω από το να διαπραγματευόμαστε με αυτή την εθνική θέση. Με αυτή την εθνική θέση εισερχόμαστε στο τραπέζι διαπραγμάτευσης. Τώρα ο κόσμος, σας λέω, εκφράζει την αγωνία του προκειμένου να διαχωριστεί το κομμάτι της ιστορικότητας, σωστά, των ανιστόρητων εδαφικών διεκδικήσεων. Από το γεωγραφικό. Μπράβο. Και το ονοματολογικό. Και σας ξαναλέω ότι είναι διαφορετικό το ονοματολογικό, είναι διαφορετικό το ζήτημα το αλυτρωτικό, δηλαδή να διεκδικείς εδάφη, και είναι διαφορετικό τελείως το ανιστόρητο. Εγώ δηλαδή, να λες ότι, αν οι συμμετέχοντες συμφωνούν. Να λες δηλαδή ότι η Μακεδονία είναι μόνο στα Σκόπια. Προφανώς είναι λίγο μπερδεμένο στο μυαλό του κόσμου αυτό. Δεν έχει πλήρη εικόνα των πραγμάτων. Προφανώς και δεν έχει πλήρη εικόνα. Προφανώς και δεν έχει πλήρη εικόνα. Και θέλω να σας πω και κάτι. Ότι εν ώψη του συλλαλητηρίου, φύλλα προσκύμενα ΜΜΕ προς τη Νέα Δημοκρατία, την αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά και η ίδια είναι η Νέα Δημοκρατία, καλεί στο συλλαλητήριο της Αθήνας προκειμένου να διαδηλώσουν αντικυβερνητικά. Αλλά παραιτηθείτε. Άρα λοιπόν, τι πάει να γίνει, ενώ υπάρχει ένα εθνικό θέμα το οποίο υποτίθεται ότι για αυτό το πράγμα καλείται το συλλαλητήριο και καλείται ο κόσμος σε αυτό, προσπαθούν αυτό που δεν πέτυχε με το παραιτηθείτε, που ήταν πραγματικά. Ήταν για γέλια, δηλαδή, που κατεβαίνανε με μπουκάλια σαμπάνια και
Όχι αποτυχημένο. Ήταν απαράδεκτο. Ήταν kits. Αυτό που λέτε είναι ήτανε πολύ σημαντικό. Πολιτικά. Λέτε λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία έχει μια παραπάνω μετά τις εκλογές. Συμμετοχή προς τη διοργάνωση αυτού του συλλαλητηρίου προκειμένου. Η Νέα Δημοκρατία προσπαθεί, η Νέα Δημοκρατία προσπαθεί να καπηλευθεί. Η Νέα Δημοκρατία προσπαθεί να καπηλευθεί ένα εθνικό ζήτημα το οποίο δημιούργησε η ίδια. Ήταν κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία όταν δημιούργησε το πρόβλημα και το ανέριξε ο Αντώνης Σαμαράς, την τότε κυβέρνηση Μητσοτάκη, και είχε μάλιστα υπογράψει ο Υπουργός Εξωτερικών με τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας το 1991, το νέο το τμήμα να λέγεται απλά Μακεδονία, και προσπαθεί να καπηλευθεί προκειμένου να αποκομίσει μικροπολιτικά ωφέλη και να στρέψει αυτόν τον κόσμο αντικυβερνητικά. Να στρέψει αυτόν τον κόσμο αντικυβερνητικά. Στη διοργάνωση. Σας λέω, φύλλα προσκύμενα ΜΜΕ, αλλά και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, όπως και αντιπρόεδρός της, λένε ότι καλούμε τον κόσμο σε μια έκφραση οργής και αγανάκτησης για τα 3 χρόνια διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ σας λέω ξεκάθαρα ότι είναι διαφορετικές οι αφετηρίες που ο κόσμος μπορεί να κατέβει στο συλλαλητήριο, διαφορετικές είναι οι αφετηρίες αυτών που μιλάνε στο συλλαλητήριο και που θέλουν να χτίσουν πολιτική καριέρα και να το παίζουν μακεδονομάχη, και διαφορετικές είναι οι αφετηρίες της Νέας Δημοκρατίας και των φιλικών ΜΜΕ που θέλουν να το οδεύσουν ως αντικυβερνητική οργή και αντίδραση. Και σας διαβεβαιώ ότι η κυβέρνηση, με βάση την σοβαρότητα που διαπραγματεύεται, με βάση την συνέχεια στην εθνική γραμμή, αλλά και που κερδίζει βήματα στη διαπραγμάτευση αυτή, γιατί σας είπα ότι δεν είναι καθόλου μηδενικό το να βγαίνει ο Πρωθυπουργός της γειτονικής χώρας και να λέει ότι θα αλλάξω το αεροδρόμιο, την ονομασία του αεροδρομίου και της εθνικής οδού, και αντί να πούμε μπράβο που κάνει ένα βήμα καλή θέληση, ενώ συνήθως κάνανε βήματα μπροστά και όχι βήματα πίσω. Δεν το λέει κανένα. Είναι βασικό ζήτημα ότι μπαίνοντας διαπραγμάτευση έχουν κάνει βήματα πίσω. Απλώς λένε ότι δεν είναι αρκετό, γιατί βάση μια αλλαγή του συντάγματος προκειμένου να μην επανέλθουν με νέο ηλεκτροτισμό στο μέλλον. Αυτό είναι. Η αξιοπιστία των κομμάτων που διεκδικούν την εξουσία, όπως είναι η Νέα Δημοκρατία, και που θέλουν να λένε ότι μπορεί να γίνουν κυβέρνηση, έχει πέσει στα τάρταρα η αξιοπιστία αυτή με τις τρομερές σκολοτούμπες που έχουν κάνει για το ζήτημα αυτό. Και μάλιστα λέγανε την ίδια στιγμή ότι θα έρθουν στη συζήτηση με τον Πρωθυπουργό. Κύριε Κάτση, για να κλείσουμε. Δεν ήρθαν, μετά θα έρθουν, μετά λέγανε άλλα, το παίζουμε και δονομάχη και όλα αυτά. Τώρα αυτά είναι αστεία και απαράδεκτα. Θεωρείτε ότι η στροφή της Νέας Δημοκρατίας προς δεξιά πλευρά ό,τι αφορά το Σκοπιανό και το γεγονός ότι φαίνεται ότι δεν στηρίζει πλέον μία σύνθετη ονομασία, τουλάχιστον δεν έχει διατυπωθεί ρητός από τον πρόεδρο Μητσοτάκη. Ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι για αυτόν το θέμα έχει κλείσει. Ναι, έχει μιλήσει για μία συμφωνία η οποία. Όχι, έχει πει ουσιαστικά ότι Μητσοτάκης θα πρέπει να αποδεχτεί από τους Έλληνες. Αυτό έχει πολλές ερμηνείες. Καμία σχέση. Ο κ. Μητσοτάκης, εκτός από το ξεχνάμε αυτό, στην ομιλία του στους τομεάρχες της Νέας Δημοκρατίας, είπε ότι γι' αυτόν το θέμα έχει κλείσει, ότι δεν υπάρχει παράθυρο ευκαιρίας. Και μία μέρα νωρίτερα ο κ. Σκουμουτσάκος είχε πει άλλα, και η κυρία Μπακογιάννη μία μέρα μετά, σε πανελλαδική συμβέλεια κανάλι, έλεγε ότι αυτή πρέπει να είναι η εθνική θέση. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποια είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας. Αυτή τη φορούμενη στάση και το γεγονός ότι δεν έχει μία ενιαία φωνή η Νέα Δημοκρατία και από τα στελέχη της. Θεωρείτε ότι θα της κοστίσει πολιτικά περισσότερο από ότι την κυβέρνηση Προφανώς. Εννοείται. Η Νέα Δημοκρατία είναι εντελώς αναξιόπιστη. Τόσο στα μάτια του σοβαρού κόσμου που γνωρίζει από και πολιτική ιστορία, αλλά και από ιστορία συνολικότερα, και που γνωρίζει τις τεράστιες ευθύνες που έχει για το ζήτημα που έχει δημιουργηθεί και που σέρνεται επί 26 χρόνια, αλλά και κυρίως το γνωρίζουν και οι άνθρωποι στο εξωτερικό. Δηλαδή, τόσο οι σύμμαχοί μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο και μεγάλοι διεθνείς οργανισμοί, δεν μπορούν πλέον να δουν αξιόπιστα τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, να μην μπορεί να έχει μία θέση με βάση την οποία έχει χαραχθεί και έχει τεράστιες ευθύνες στο κόμμα. Ο κ. Γεωργιάδης είχε πει ότι είχατε στόχο να διασπάσετε τη Νέα Δημοκρατία φέρνοντας το Σκοπιανό στο προσκήνιο. Τι απαντάτε σε αυτό? Ότι είναι αστειότητα. Είναι αστειότητα, προφανώς. Δεν μπορείς να λες ότι ανοίγεις ένα εθνικό θέμα για να παίξεις και να κάνεις παιχνίδια τακτικής. Προφανώς τα εθνικά ζητήματα ανοίγουν όταν οι συνθήκες δημιουργούνται και είναι τέτοιες και όταν υπάρχουν αλλαγές. Είναι σαφές ότι το ζήτημα της αλλαγής, το ζήτημα της ονομασίας έχει προκύψει από την αλλαγή ηγεσίας στη γείτονα χώρα και από τη μία πιο μετριοπαθή στάση που έχει η τωρινή κυβέρνηση έναντι της προηγούμενης κυβέρνησης Γκρούευσκη, που επικρατούσαν τα εθνικιστικά και αλλητρωτικά στοιχεία. Αλλά επαναλαμβάνω, σας το ξαναλέω λίγο για να τελειώνουμε. Επειδή καταλαβαίνω την αγωνία και τον κόσμο που μπορεί να φοβάται ότι θα ξεπουληθεί το όνομα κλπ. Αυτό που επί της ουσίας φοβάται ο κόσμος είναι οι εδαφικές διεκδικήσεις από τη γείτονα, πρώτον. Δεύτερον, η εθνικότητα,
που είπε και ο Πρωθυπουργός, νομίζω είπε και ο πρώην Πρωθυπουργός, ότι δεν υφίσταται μακεδονικό ναι. έθνος. Έτσι. Και τρίτον, οι ανιστόρικες διδικής, δηλαδή ότι ο Μέγα Αλέξανδρος ήταν Σκοπιανός και κάτι τέτοιες αηδίες. Ναι. Άρα λοιπόν νομίζω ότι αυτό είναι ο πυρήνας της διαπραγμάτευσης και όχι η ονομασία. Η ονομασία πρέπει να είναι μία σύνθετη ονομασία, γιατί όπως γνωρίζουμε ότι εδαφικά, γεωγραφικά η Μακεδονία δεν περιοριζόταν μόνο σε αυτήν ναι. του ελλαδικού χώρου που βρίσκεται σήμερα. Ήταν πολύ, πολύ ευρύτερη και το βασίλειο της Μακεδονίας. Μην κάνουμε ιστορία τώρα. Mm-hmm. Ωστόσο όμως υπάρχουν κάποια ζητήματα τα οποία έχουν αποσαφινιστεί από προηγούμενες κυβερνήσεις και πάνω σε αυτά τα ζητήματα, και αφού έχουν ήδη υποχωρήσει οι προηγούμενες κυβερνήσεις και δεν πηγαίνανε καν σε διαπραγμάτευση το 92-93 και 93-94, δύο διαφορετικές κυβερνήσεις, έχουμε χάσει και άλλο έδαφος και μπορεί να αφήσουμε αυτό το ζήτημα να τραβιέται επάπειρον και μάλιστα να αναγνωριστεί de facto από παραπάνω από 140 χώρες το όνομα Μακεδονία. Και αυτό εμείς πρέπει να το αποφύγουμε. Που ήσασταν μαζί μας. Να ευχαριστώ θερμά και τον Γιώργο τον Ευγενίδη. Καλό βράδυ. Μαζί μας μέχρι αυτήν την ώρα.